Ελάτε, εδώ είναι το πατάρι. Δεν πιστεύω να έχεις καμιά αντάλλικα πράγματα εδώ πάνω. Κάτι έχει. Δηλαδή 2 πραγματάκια μόνο. Μόνο 2. Ελάτε, πάρτε τη σκάλα να δείτε. Έλα, κράτα. Από πού αφεντικό? Απόδια. Εντάξει. Σιγά. Εκεί. Κράτα καλά. Όχι τα πόδια μου, τη σκάλα, ρε. Τι πάω, αφεντικό. Για να δούμε τώρα τι πράγματα έχει. Εντάξει, ας το φτιάξεις, αφεντικό. Εδώ πέρα εδώ. Τι έγινε, αφεντικό, σκοτώθηκες? Μαστρογιάννη, έπεσες. Τι έγινε, ρε παιδιά, σαν πηγάδι, έπεσα, δεν βλέπω τίποτα. Τα φώτα, εγώ τα σε καταλάβω, αφεντικό. Τι έγινε, αφεντικό? Τι έγινε, αφεντικό? Μου σπάς τη μύτη, βλάκα. Έχει χάρη που να κρατάει υποδέσποινα. Αλλιώς να σου λέω ότι έχω στο ξύλο. Ζω, ένα βλάκα έχω πάρει. Η λίστα βαθύ με το χέρι. Πάρε σκάλα που είναι επικίνδυνη. Πρόσφαλα.